Μπέργκερ από 2,5 ευρώ. Δεν ξέρω αν φταίνε οι τιμές, η διακόσμηση ή τα πεντανόστιμα μπέργκερ που δοκίμασα. Πάντα στο Τζόκερμαν έγινε μία από τις αγαπημένες μου επιλογές. Πληροφορήθηκα ότι έχει 2 καταστήματα. Ένα στον Εύωσμο και ένα στην Τούμπα. Και σύντομα ανοίγει και στο κέντρο. Δεν το έμαθες από μένα. Εγώ πήγα στην Τούμπα και το πρώτο πράγμα που έκανα ήταν να παραγγείλω. Δεν πήρα πολλά, ίσα-ίσα να τσιμπήσουμε. Κάτι ορεκτικά, κάτι μπέργκερ. Έχουν και κάτι milkshakes. Μην σας τα πολυλογώ. Παρήγγειλα και ανέβηκα πάνω να φάω. Ξεκίνησα χαλαρά με τα μενού που έχουν. Πατάτα, αναψυκτικό και το μπέργκερ της επιλογής σου. Εγώ φυσικά και πήρα truffle burger. Και όλο αυτό το μενού έκανε μόνο 8,90. Συμφέρει full. Το βλέπω και ξαναπεινάω, ρε παιδιά. Και αφού έκανα κάποιες μικρές δαγκωματιές, έφτασαν στα χέρια μου αυτά τα φιλετίνια κοτόπουλα. Ήταν πολύ νόστιμα και σε συνδυασμό με τη σος που έχουν, ήταν το κάτι άλλο. Μπορείς να παραγγείλεις 4 ή 8 τεμάχια, ανάλογα με τα πόσα αντέχει. Και αφού έφαγα λίγα φιλετίνια, πέρασα σε ένα ακόμα ορεκτικό που είχαν, το popcorn chicken, μπουκίτσι κοτόπουλο με μια φανταστική σος. Πραγματικά δεν μπορούσα να σταματήσω να το τρώω. Αλλά επειδή σαν το burger δεν έχει, bacon man burger, chickenator και mac and cheese burger. Πήρα έτσι 3 να δοκιμάσω. Το πιο τέλειο κομμάτι ήταν ότι μπορούσα να διαλέξω αν θέλω 1, 2 ή 3 μπιφτέκια στο burger. Που ήταν και 100% όμως χαρίσια, έτσι. Το ψωμάκι φρεσκό. Και εγώ ξέρετε, τα δοκιμάζω όλα για να είμαι απόλυτα αντικειμενική σε εσάς. Καλά, δεν υπήρχε περίπτωση να μην πάρω τα mozzarella sticks. Κυριολεκτικά η mozzarella έλειωνε στο στόμα. Μετά για γλυκό πήρε ένα milkshake ωραίο. Παιδιά, ήταν πάρα πολύ ωραίο και δροσιστικό. Και μην ξεχάσεις να με κάνεις ένα follow γιατί θα έρθουν πολλά food reviews σε αυτό το προφίλ.